Ονομάζομαι Νέλη Αθανασίου, είμαι ιδιωτικός υπάλληλος και επί πολλά χρόνια είχα ένα πάθος, το κάπνισμα. Κάπνιζα πάνω από 2-2,5 πακέτα την ημέρα. Ένα πάθος που δεν μπόρεσα να το κοντρολάρω ούτε στην εγκυμοσύνη μου. Κάποια στιγμή έπρεπε να βάλω ένα τέλος σε αυτό. Ήρθα στον κύριο Σεργέη για να με βοηθήσει. Η συνεργασία του επιστήμονα από το δικό του το κομμάτι και από τη δικιά μου την πλευρά, το να δαμάσω το μυαλό μου ότι είναι μια κακιά συνήθεια, έφερε το καλύτερο αποτέλεσμα που δεν το πιστεύω ούτε εγώ ούτε οι οικοί μου. Εύχομαι όλοι να κάνουν το βήμα αυτό, γιατί είναι ένα δώρο ζωής, το οποίο θα το βρούμε όλοι μπροστά μας. Σας το λέω εγώ, το οποίο οι συνήθειές μου ήταν πάρα πολύ δύσκολες. Δεν υπάρχουν πλέον, όλοι πρέπει να το τολμήσετε. Ευχαριστώ τον γιατρό και τον άνθρωπο. Ευχαριστώ πολύ.